ο Νικόλας χόρεψε τέλεια! Έλα Νικόλα! Έλα παλικάρι μου, κάτσε δίπλα στους διαγωνιζόμενους. Και εντελώς τυχαία η Αναστασία έδωσε ρεσίτα. Παρακαλώ πολύ, η Αναστασία πάει δίπλα στον Νικόλα μας και να έρθουν όλα τα παιδάκια να καθίσουν εδώ. Όποιος καθίσει εδώ, κερδίζει. Έτσι, καθίστε κάτω. Εσείς κερδίσατε. Ξεκούραση. Γιατί τα άλλα τώρα θα χορέψουμε. Έχουμε 2 αγόρια και 2 κορίτσια, πώς σε λένε? Ιωάννα μου, πού έμαθες να χορεύεις τόσο ωραία? Εντάξει. Λοιπόν, Νικόλα, όχι, πώς είπαμε? Νικόλα, έχουμε 2 Νικολάκηδες στο τελικό. Κυρία μου Ζωηνάκη, τώρα μπήκατε μέσα, φτούς έχετε φάει το καλύτερο. Δηλαδή, όχι, σας βλέπει ο κύριος, σας λέει και θα θέλει και ο κύριος να πάει. Πάντα στην πίναμε. Ναι, δεν βλέπω εγώ. Έχει ταΐσει για 6 μήνες. Αφού πραγματικά, δηλαδή, μου το πήγες μέσα, χάρηκα, λέω, παιδιά, επιτέλους. Κάποιον να σταθώ μια παρηγοριά, ότι είμαι φίλος. Γιατί δεν με κάνουν φίλο, με κάνουν και θέλω να χοντρό. Ο Μάρης, ας πούμε, δεν με πήρε ούτε ένα τηλέφωνο τον χρόνο. Θα δεις τι κάνω. Μη χαίρεσαι. Το ξέχασα. Μην πες μην κάνω κάτι τι κάνω. Καλά τις μονάδες. Όχι, λέω, γιατί επειδή θα πάω στη Σουηδία, ήθελα να φύγει αυτό μαζί μου. Ποιος θα πάει στη Σουηδία? Πες μου θα πας στη Σουηδία. Πες να τρελαθώ. Με ποιο καράβι θα πας? Και τσόπα καλά. Μην το λες. Με ποιο καράβι θα πάτε? Εγώ θα πάω με καράβι. Στα μπάρια. Για σαβούρα. Πώς το λες αυτό? Για σαβούρα στα μπάρια. Μέρη, λοιπόν, του χρόνου ή εγώ ή ο Μάρης. Εσύ. Αγάπη μου, να σε καλά. Στη Σουηδία και εσύ. Λοιπόν, εδώ καρδούλα μου, εσύ εδώ. Και εσύ Νικόλα μου εδώ δίπλα στον Νικόλα. Θα χορέψετε Gangnam Style όσο πιο ωραία μπορείτε για να δούμε ποιος θα κερδίσει, εντάξει. Εσείς, παιδιά μου, εσείς μανούλες και μπαμπάδες, θα είσαστε η κριτική επιτροπή. Πάμε. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Η σκηνή ξεκινάει με τα λουδίτσες. 낮에는 따사로 온기가 적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 Εσύ θα χωρίς το κάτω. Τέλεια. Τι ωραία που χορέψαν. Αυτά τα 2 κορίτσια χορέψαν τέλεια. Δηλαδή, παιδιά, έχω μείνει το στόμα ανοιχτό. Μπράβο σου, κοπέλα μου, είσαι υπέροχη. Έτσι, το προλάβαμε στο τσάκι της μαθηταμούρης στο ξέχωρο. Λοιπόν, τώρα όμως εσείς αποφασίζετε, έλα και σκάσαμε, λέμε, θα έρθει, δεν θα έρθει, θα έρθει, δεν θα έρθει. Καλώς ορίσατε, καλώς ήρθατε. 6 ώρα ήταν το πάρτι. Λοιπόν, εσείς χειροκροτάτε τα παιδάκια που χορέψανε. Όχι. Κάθε φορά ένα ξεχωριστό παιδάκι. Όποιος πάρει τα περισσότερα χειροκροτήματα πάει στον επόμενο γύρο. Ξεκινάμε με την όμορφη, πώς σε λένε? Ιωάννα! Αναστασία! Είστε μεγάλος sorry, Νικόλας! Εσύ και